Το έχουμε βιώσει όλοι σε ένα βαθμό. Κάνουμε κάτι για να χάσουμε κιλά και όταν το σταματάμε τα κιλά επιστρέφουν ενίοτε και πολύ περισσότερα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Πώς μπορούμε να το σταματήσουμε? Σήμερα θα εξηγήσουμε μερικούς από τους μηχανισμούς που συμβαίνει αυτό και τι μπορούμε να κάνουμε σε κάθε περίπτωση. Πριν από πολύ λίγα χρόνια ξεκίνησαν να κυκλοφορούν φάρμακα που βοηθούν στην απώλεια βάρους. Για πρώτη φορά οι γιατροί είχαμε στα χέρια μας εξαιρετικά εργαλεία για να βοηθήσουμε τους ασθενείς να χάσουν κιλά. Τα αποτελεσματικά φάρμακα προκάλεσαν πολύ ενθουσιασμό στον κόσμο, πράγμα που είχε ως αποτέλεσμα να τα πάρουν και άτομα που σε αυτή τη φάση δεν έπρεπε να τα πάρουν για να είναι διαθέσιμα για τα άτομα που πραγματικά τα είχαν ανάγκη. Θεωρώ ότι όσο ο αριθμός αυτών των φαρμάκων αυξάνεται, τόσο θα αυξάνεται και η διαθεσιμότητά τους, έτσι ώστε να είναι διαθέσιμα για όλους όσους τον έχουν ανάγκη και όχι μόνο για αυτούς που το έχουν απόλυτη ανάγκη. Αυτό που είδαν όμως αυτοί που πήραν τα φάρμακα ήταν ότι για ακόμα μια φορά όταν διέκοψαν την αγωγή τα κιλά επέστρεψαν. Στο διάγραμμα που βλέπουμε μπροστά μας φαίνεται η απώλεια βάρους κατά τη διάρκεια λήψης του φαρμάκου και στη συνέχεια η επιστροφή του βάρους μετά τη διακοπή του. Θέλω να τονίσω ότι τόσο κατά τη διάρκεια της λήψης του φαρμάκου όσο και μετά οι ασθενείς ακολουθούσαν αυστηρό πρόγραμμα διατροφής και άσκησης. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και με τη σωστή διατροφή και την άσκηση, που όπως έκαναν οι συμμετέχοντες, το βάρος επέστρεφε. Γιατί συνέβαινε αυτό? Έχουμε πει και σε προηγούμενο βίντεο ότι υπάρχουν τουλάχιστον 400 ορμόνες που ελέγχουν την πείνα μας. Άλλες ορμόνες έχουν πολύ ισχυρή επίδραση στο κέντρο της πείνας, ενώ άλλες ορμόνες έχουν πολύ ασθενή δράση. Όταν μια ορμόνη που καταστέλει την πείνα αυξάνεται υπερβολικά, όπως συμβαίνει με αυτά τα φάρμακα, τότε γίνονται αλλαγές στις ορμόνες έτσι ώστε να αυξηθεί η πείνα, έτσι ώστε να αντιρροπήσουν τη δράση του φαρμάκου. Όταν το φάρμακο σταματάει να υφίσταται, οι υπόλοιπες ορμόνες παραμένουν σε επίπεδα που προκαλούν μεγάλη πείνα, με αποτέλεσμα το άτομο να νιώθει ανεξέλεγκτη πείνα και να τρώει παραπάνω. Τρώγοντας παραπάνω, προφανώς παίρνει κιλά. Σε αυτή την περίπτωση και από ό,τι φαίνεται από τις μέχρι τώρα μελέτες, η μόνη λύση είναι το άτομο να συνεχίσει το φάρμακο για όλη του τη ζωή. Αυτό ισχύει τουλάχιστον με τα φάρμακα που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή στο εμπόριο. Το ίδιο όμως συμβαίνει και όταν κάποιος κάνει δίαιτα. Σε αυτή την περίπτωση επιβάλλει στο μυαλό του να αγνοήσει τα μηνύματα της πείνας που έρχονται από το σώμα του. Αυτό λειτουργεί για κάποιο χρονικό διάστημα, αλλά ο οργανισμός αντιρροπεί και πάλι την περιορισμένη πρόσληψη ενέργειας, παράγοντας ένα ορμονικό προφίλ που αυξάνει κατακόρυφα την πείνα. Όταν σταματάμε τη δίαιτα, τα κιλά επιστρέφουν. Δυστυχώς, πολλές φορές και διπλά. Σε αυτή την περίπτωση, η λύση είναι να μην κάνουμε δίαιτα. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι σωστή διατροφή και να αλλάξουμε τις συνήθειές μας έτσι ώστε να έχουμε μακροχρόνια αποτελέσματα. Το ίδιο επίσης συμβαίνει και με τη διακοπή της άσκησης. Συχνά έχω ασθενείς που είδαν το βάρος τους να αυξάνεται κατακόρυφα μετά από μείωση ή διακοπή άσκησης. Και εδώ το ίδιο συμβαίνει. Η γυμναστική καταστέλει την όρεξη συγκρίσιμα με τα φάρμακα. Ο οργανισμός αντιλαμβάνεται τα χαμηλά αποθέματα ενέργειας και παράγει ένα ορμονικό προφίλ που οδηγεί σε αυξημένη όρεξη. Όταν το άτομο κόβει την άσκηση, το ορμονικό προφίλ που αυξάνει την όρεξη παραμένει και το άτομο αναγκάζεται να τρώει υπερβολικές ποσότητες μέχρι το βάρος του να αυξηθεί και πάλι. Εδώ η μόνη λύση είναι να υιοθετούμε ένα πρόγραμμα γυμναστικής και να το διατηρούμε για όλη μας τη ζωή. Όσο μάλιστα αυξάνεται η ηλικία μας και είναι δυσκολότερο να γυμναστούμε σε μεγάλη ένταση, να αντικαθιστούμε τη χαμένη ένταση αυξάνοντας τη διάρκεια. Έτσι λοιπόν, ενώ για ένα άτομο 20 ετών 3 φορές την εβδομάδα 1 ώρα έντονη γυμναστική είναι αρκετή, στα 40 χρειαζόμαστε 6 ώρες την εβδομάδα μεσαίας έντασης και στα 60 12 ώρες χαμηλής έντασης. Έτσι ώστε το προπονητικό φορτίο να παραμένει πρακτικά ίδιο χωρίς να οδηγεί σε τραυματισμό. Ο ίδιος μηχανισμός λειτουργεί και στην αύξηση βάρους μετά τη διακοπή καπνίσματος.
όπως και μετά την αφαίρεση δακτυλίου από το στομάχι ή μετά το πέρας της επίδρασης του μπότοξ στο στομάχι και γενικά μετά από κάθε τι που βοηθάει στην απώλεια βάρους. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, σημαίνει ότι σας ενδιαφέρει πολύ το θέμα και γι' αυτό αξίζει να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που παρουσιάζω έναν εύκολο τρόπο να χάσετε βάρος χρησιμοποιώντας μιλόξιδο. Πιστεύω ότι αξίζει να το δείτε. Θυμίζω ότι όταν πατάτε το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιείτε το βίντεο, με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.